Και πάλι μας δίνεται η ευκαιρία να βρεθούμε στη συμμελέτη μας, να συνεχίσουμε τα όσα έχουμε ξεκινήσει από την προηγούμενη φορά να συζητάμε πάνω στη δεύτερη επιστολή του Αποστόλου Πέτρου. Και βέβαια λέγαμε και εισαγωγικά στο προηγούμενο μάθημα για αυτή την επιστολή ότι αποτελεί κατά κάποιον τρόπο ένα έργο το οποίο γράφει ο Απόστολος λίγο πριν το τέλος του. Και όπως θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε στο σημερινό μάθημα, το δεύτερο στη σειρά, το δεύτερο μέρος του πρώτου κεφαλαίου της δεύτερης επιστολής θα μελετήσουμε, θα τον ακούσουμε να δηλώνει ο ίδιος ότι ο Κύριος του το έχει αποκαλύψει αυτό όπως επίκειται σύντομα από τότε που γράφει την επιστολή να συμβεί. Ως εκ τούτου αποκτά μέσα σε αυτό το δραματικό έτσι τοπίο και ένα ιδιαίτερο βάρος η επιστολή. Γιατί εάν έναν άνθρωπο τον υπολογίζει στα καλά του όταν σου μιλάει, πόσο μάλλον θα πρέπει να τον υπολογίσεις και να δώσεις βαρύτητα στα λόγια του όταν τα λόγια του είναι κοντά στο τέλος του. Ναι, έτσι. Θα δούμε όμως σιγά σιγά διαβάζοντας το απόσπασμα που έχουμε σήμερα για μελέτη και θα σχολιάσουμε επιμέρους τα διάφορα εδάφια. Θέλουμε να πούμε κάτι όμως σε σχέση με το μάθημα που είχαμε την προηγούμενη φορά. Αν υπάρχει, γιατί το κάναμε αναλυτικά, είπαμε πάρα πολλά, αλλά ήταν και πολλά τα σημεία που έπρεπε να σχολιαστούν έτσι και να σταθούμε ιδιαίτερα. Ναι, είχαμε την κλίμακα κυρίως αυτό. Ναι. Στο σημερινό μάθημα δεν νομίζω να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους δυσκολίες, θα έχουμε άλλα πράγματα να ακούσουμε και να διδαχτούμε. Για να μην χάνουμε όμως χρόνο θα διαβάσουμε και στη συνέχεια σιγά σιγά θα σχολιάσουμε. Έχουμε λοιπόν να μελετήσουμε σήμερα δεύτερη Πέτρου επιστολή, πρώτο κεφάλαιο, από το εδάφιο 12 και μέχρι το τέλος του κεφαλαίου αυτού του πρώτου, με το 21. Ας διαβάσει ο αδελφός και στη συνέχεια θα μελετήσουμε σιγά σιγά. Όθεν δεν θέλω αμελήσει να σας υπενθυμίζω πάντοτε περί τούτων και τη ειδότας και στηριγμένος στην παρούσαν αλήθεια. Στοχάζομαι όμως δίκαιον, εφόσον είμαι εν τούτο το σκηνόματι, να σας διεγείρω δια της υπενθυμίσεως, επειδή εξεύω ότι εντός ολίγου θέλω αποθέσει το σκήνομά μου, καθώς και ο Κύριος ημών Ιησού Χριστός μη εφανέρωσε. Θέλω όμως επιμεληθεί ώστε εσείς και μετά την αποβίωσή μου να δίναστε πάντοτε να εκτιμήσετε αυτά, διότι σας εγνωστοποιήσαμε την δύναμη και παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ουχή μύθους σοφιστικούς ακολουθήσαντες, αλλά αυτόπτε γενόμενοι της εκείνου μεγαλειότητος, διότι έλαβε παρά Θεού Πατρός τιμή και δόξαν, ότε ήλθεν εις Αυτόν τη αυτή φωνή υπό της μεγαλοπρεπούς δόξης, ούτως είναι ο Υιός μου ο αγαπητός, εις τον οποίον εγώ ευαριστήθη. Και ταύτην την φωνήν ημείς οικούσαμεν εξ ουρανού, ελθούσαν, όντες με ταυτού εν το όρητο Αγίο. Και έχουμε βεβαιότερον των προφητικών λόγων, εις τον οποίον κάνετε καλά να προσέχετε, ως εις λίχνον φέγγοντα εν σκοτεινό τόπο, έως σου έλθει η αυγή της ημέρας και ο φωσφόρος ανατήλει εν τες καρδίες ημών, τούτο πρώτον εξεύροντες ότι ουδεμία προφητεία της Γραφής γίνεται εξ ιδείας του προφητεύοντος διασαφήσεως, διότι δεν ήλθε ποτέ προφητεία εκτελήματος ανθρώπου, αλλά υπό του Πνεύματος του Αγίου κινούμενοι ελάλησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Ευχαριστούμε αδερφέ. Όθεν. Με αυτή τη λέξη ξεκινάει το σημερινό μάθημα. Θα ήθελε κάποιος να μου πει από πού συνεχίζουμε αυτό το όθεν. Δηλαδή, ποιες σκέψεις ήταν αυτές που προηγήθηκαν, ολοκληρώθηκαν και έχουμε αυτό το όθεν. Επειδή λοιπόν έτσι έχουν τα πράγματα αυτά που είπαμε παραπάνω, θα πούμε τώρα ετούτα. Ποια είναι αυτά που είπαμε παραπάνω μόλις? Δηλαδή το τέλος της προηγούμενης μελέτης αναφερόμαστε. Ναι, ήταν η κλίμακα και ήταν και αυτό που σπουδάσατε, να κάνετε βέβαια την κλίση και την εκλογή σας. Και αυτός που τα έχει αυτά θα έχει πλούσια την είσοδο στην αιώνια βασιλεία του Κυρίου. Άρα λοιπόν ζητούμενο είναι για τους πιστούς οι οποίοι τύχαμε των τιμίων και μεγίστων επαγγελιών του Κυρίου να επιμεληθούμε, να κάνουμε την κλίση και την εκλογή μας βέβαιη,
να σπουδάσουμε να προσθεθούν στην πίστη μας όλα εκείνα που σαν σκαλοπάτια μας παρουσίασε, να τα ανέβουμε και να φτάσουμε τελικά στον κολοφόνα, στην αγάπη του Θεού, και με αυτόν τον τρόπο να εξασφαλίσει καθένας για τον εαυτόν του μια πλουσία είσοδο στην αιώνια βασιλεία του Κυρίου μόνο Ιησού Χριστού. Αφού λοιπόν έτσι έχουν τα πράγματα, αφού αυτά είναι τα ζητούμενα, έτσι, έρχομαι τώρα να πω ότι δεν θέλω αμελήσει να σας υπενθυμίζω πάντοτε περί τούτων. Γιατί στην πραγματικότητα αυτά που είπαμε παραπάνω, είναι σαν να αναφέρει εδώ ο Απόστολος Πέτρος, απαρτίζουν όλα τα στοιχεία του καθημερινού αγώνα του πιστού, που αν αποστασιοποιηθεί από αυτόν τον αγώνα, που αν τον παραμελήσει, που αν για λίγο πάψει να τον θεωρεί τόσο σπουδαίο και πολύτιμο όσο από την αρχή που τον είδε τον θεώρησε, τότε πραγματικά μπορεί και να στερηθεί όχι την πλουσία είσοδο, αλλά και αυτή ακόμη την είσοδο. Γι' αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό για μένα να μην αμελώ να σας υπενθυμίζω πάντοτε περί τούτων, και ότι αν και αναγνωρίζω ότι και ειδότες είστε, δηλαδή και καλά γνωρίζοντες αυτά τα πράγματα είστε, και στηριγμένοι είστε στην παρούσαν αλήθεια. Να κάνουμε κάποιες σκέψεις σε σχέση με αυτό το εδάφιο. Λέγανε οι αρχαίοι μας πρόγονοι ότι η επανάληψη, ναι, έτσι, είναι η μητέρα έτσι, της συγκρατήσεως, της μαθήσεως, της εμπεδώσεως των πραγμάτων. Άρα λοιπόν χρειάζεται ο άνθρωπος του Θεού, λαμβάνοντας υπόψη και αυτό που ο Πέτρος λέει εδώ, να μην κουράζεται να επαναλαμβάνει στη μελέτη του τα ίδια και τα ίδια. Η Γραφή από την πρώτη σελίδα μέχρι την τελευταία, τόσα χρόνια που ο κάθε ένας μας την έχει στα χέρια του και τη μελετά, δεν έχει αλλάξει, ούτε έχει προσθεθεί, ούτε έχει αφαιρεθεί κάτι. Η ίδια είναι. Αλλά όμως πόσες φορές διαβάζοντας κάτι που είχαμε καιρό να το διαβάσουμε, λέμε που σαν καινούριο μου φαίνεται αυτό. Γι' αυτό λοιπόν είναι επιβεβλημένο να υπάρχει αυτή η διαδικασία της επαναλήψεως. Πολλές φορές στα μαθήματα των εκκλησιαστικών συναθρήσεων δεν επαναλαμβάνονται θέματα τα οποία ξανά και ξανά τα έχουμε ακούσει. Δεν είναι καινούρια, τα ίδια θέματα είναι, παλιά είναι. Αλλά στην πραγματικότητα όμως, επειδή εμείς σαν άνθρωποι ξεχνούμε, επειδή εμείς χάνουμε την έννοια των πραγμάτων καθώς περνάει ο χρόνος, χρειάζεται να έρχονται και να ξανάρχονται στο προσκήνιο αυτά τα ίδια και τα ίδια, αφενός για να τα θυμηθούμε αυτά καθ' αυτά, αφετέρου για να φωτιστούν ορισμένες γωνίες που ίσως δεν είχαν φωτιστεί όταν τα είχαμε ξανασυζητήσει κάποιες άλλες φορές. Εάν για παράδειγμα πριν από χρόνια είχαμε μελετήσει, λέω ένα παράδειγμα έτσι, τη δεύτερη Πέτρου επιστολή που μελετούμε τώρα, και είχαμε, λέω ναι, και είχαμε καταγράψει το τι είχαμε συζητήσει, το τι είχαμε σχολιάσει, και το παραβάλαμε ενδεχομένως με μια ηχογράφηση του παρόντος. Τι σχολιάζουμε πάνω στα εδάφια τα ίδια, έτσι. Ενδεχομένως πολλά πράγματα να μοιάζουν από αυτά που είχαμε πει τότε, τα ίδια να λέμε και σήμερα, αλλά όμως μπορεί ή σήμερα να παραλείπουμε κάτι που το είχαμε δει τότε, ή σήμερα να λέμε κάτι παραπάνω που το είχαμε παραλείψει τότε. Όπως και να έχει πάντως, αυτό που μένει σαν μάθημα, ότι δεν πρέπει να αμελούμε να υπενθυμίζουμε αυτά τα πράγματα, αν και στην ουσία τους και ειδότες είμαστε περί αυτών και στηριγμένοι ενδεχομένως σε αυτά. Ίσα ίσα που η εντύπωση που έχει ο άνθρωπος ότι κάτι το γνωρίζει καλά και ότι είναι στηριγμένος σε αυτό, μπορεί να τον παραπλανήσει. Πώς? Πώς μπορεί να μας παραπλανήσει αυτή η σκέψη? Μα εγώ τα ξέρω αυτά τώρα, πάλι τα ίδια θα ακούσω. Μα εγώ είμαι στηριγμένος σε αυτά, ξανά πάλι από την αρχή. Να αμελήσουμε, πολλά μπορεί να γίνει. Να αμελήσουμε τη συνάθρηση,
να φουσκώσουν, διάφορα. Ναι. Ο Παύλος μας βοηθάει με κάποια λόγια του. Ο νομίζουν ότιίσταται. Δηλαδή, εν προκειμένου να το παραφράσουμε, εκείνος ο οποίος νομίζει ότι τα ξέρει πολύ καλά αυτά τα πράγματα, εκείνος ο οποίος νομίζει ότι είναι στηριγμένος σε αυτά τα πράγματα, ένα είναι καλό να κάνει, να προσέχει, μην τυχόν και πέσει. Που σημαίνει δηλαδή ότι όλοι, ασχέτως της εντυπώσεως λανθασμένης ή ορθής που έχουμε για το κατά πόσο γνωρίζουμε τα πράγματα του Θεού, για τα κατά πόσο είμαστε στηριγμένοι σε αυτά, ασχέτως της εντυπώσεως που έχουμε, θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και ποτέ να μην κουραστούμε, ακόμα και αν χρειαστεί, είτε να ξαναδιαβάσουμε κάτι, είτε να ξανακούσουμε κάτι που και πάλι το ακούσαμε, που και πάλι το διαβάσαμε σε σχέση με τα πράγματα που συζητούμε πάντοτε στην Εκκλησία, τα πράγματα της πίστεως. Ένα άλλο πράγμα εδώ στο 12 εδάφιο που θα ήταν καλό να σχολιάσουμε είναι την έκφραση «εις την παρούσαν αλήθεια». Εις την παρούσαν αλήθεια. Έχουμε ξαναπεί ότι η λέξη αλήθεια προέρχεται από το ουσιαστικό λίθι, που σημαίνει λησμονιά, και το α αυτό, το στερητικό στο γνωστό. Και ως εκ τούτου αλήθεια σημαίνει κάτι που δεν μπορεί να λησμονηθεί, κάτι το οποίο μένει αναλύωτο, κάτι το οποίο ισχύει πάντοτε. Μάλιστα. Έτσι. Με αυτό υπόψη ως έννοια της λέξης αλήθεια, τι είναι αυτό που ακούγεται να λέει ο Πέτρος παρούσα αλήθεια? Δηλαδή είχαμε και παρελθοντική αλήθεια, έχουμε παρούσα αλήθεια και έχουμε και μέλουσα αλήθεια. Βέβαια. Αυτό να σχολιάσουμε λίγο. Δηλαδή, η προηγούμενη αλήθεια, αυτοί σαν Εβραίοι, γνώριζαν τον νόμο. Λοιπόν, η αλήθεια ήταν ο νόμος για αυτούς. Και πολλές φορές και το γράμμα του νόμου, δηλαδή να αποδεκατήσεις, να κάνεις το μαϊντανό, το πιπέρι, το σκόρδο κλπ. Τώρα όμως και ότι ο άνθρωπος σώζεται εάν κάνει όλα αυτά. Εκείνοι ήταν δια των έργων αυτών. Τα οποία όμως και δεν μπορούσαν να τα κάνουν και όλα. Ή έκαναν ένα μέρος, μετά πέφτανε πάλι στην αμαρτία. Η παρούσα αλήθεια είναι ότι δίνεται η σωτηρία στον άνθρωπο από το Θεό δια της χάριτος. Ποιας χάριτος? Τον Ιησού Χριστό που χάρισε σε εμάς ο Θεός, σωτήρα και λυτρωτή. Και ότι αυτό που είπε αμέσως στο προηγούμενο εδάφιο, θα μας δοθεί η είσοδος στην αιώνιο βασιλεία του Κυρίου ημών και σωτήρος Ιησού Χριστού. Δηλαδή είναι η βασιλεία των ουρανών, η παρούσα αλήθεια και η βασιλεία του Κυρίου Ιησού Χριστού. Είναι κάτι άλλο αυτό. Η Εκκλησία που ο Θεός λαμβάνει. Άρα το ότι. Δια το όνομα αυτού. Να καταλήξουμε κάπου. Άρα το ότι βρισκόμαστε σήμερα σε μια παρούσα ονομαζόμενη αλήθεια, αυτό δεν καταργεί αυτή την αλήθεια την οποία είχαμε χθες. Ναι, όχι. Δηλαδή με άλλα λόγια, το ότι ο Θεός είχε δώσει ως αλήθεια να ακολουθεί ο λαός, ο κατασάρκα Ισραήλ, τον νόμο, έτσι, αυτό δεν αποδεικνύεται ψέμα όταν κάνει την εμφάνισή της η παρούσα αλήθεια της σωτηρίας διαπίστεως. Όχι, γιατί μέσα στον νόμο και τους προφήτες περιέχονται οι σκιές των μελών των αγαθών. Ό,τι ζούμε εμείς σήμερα και ό,τι θα ζήσει εμείς και όλος ο κόσμος στο μέλλοντα αιώνα. Γι' αυτό θα μιλήσει ο Απόστολος Πέτρος και παρακάτω, όταν θα αναφερθεί. Άρα δεν μπορεί να καταργηθεί η προηγούμενη αλήθεια. Ναι, αλλά αυτή είναι παρούσα τώρα. Αυτή η αλήθεια που ο Ιησούς Χριστός. Ο Απόστολος Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή εδώ που έχω ανοίξει, θα σας θυμίσω τη φράση, αναφέρεται στο ίδιο αυτό θέμα λέγοντας ότι έφερε δια του Χριστού ο Θεός εις το είναι νέα και ζώσα οδό. Οδός ήταν και εκείνη η οποία είχε δοθεί να βαδίζουν οι Εβραίοι. Και στο φως της αλήθειας του Θεού ήταν εκτεθειμένοι. Αλλά όμως έρχεται ο καιρός
να δοθεί νέα και ζώσα οδός, ή όπως εδώ το λέει ο Απόστολος Πέτρος, να αποκαλυφθεί η παρούσα αλήθεια. Έτσι. Στο προηγούμενο μάθημα, αν θυμάστε, είχε κάνει λόγο περί εκείνων οι οποίοι έλαχον ισότιμον πίστην με εμάς. Και είχαμε κάνει μια αναφορά πάνω σε αυτό. Δηλαδή, ποιους εννοεί ότι έχουν πάρει ισότιμο πίστη με εμάς. Πίστη δεν είχε ο Απόστολος Πέτρος όσο ψαράς πριν ο Κύριος τον καλέσει να τον ακολουθήσει. Την πίστη εκείνη. Και αν θυμάστε είχαμε κάνει και σχόλια πάνω στο ακπίστεως εις πίστην και το αποδόξεις εις δόξαν, που σημαίνει δηλαδή ότι έρχεται μια καινούργια δόξα, λαμπροτέρα της προηγουμένης, δεν βγάζει off τη δόξα εκείνη, δεν την κάνει σκοτάδι. Δεν την κάνει σκοτάδι, δόξα ήταν και εκείνη. Το ότι έρχεται μια πίστης, έτσι, πιο λαμπρή, να παραδοθεί στους Αγίους με τον Χριστό ερχόμενο, με το Πνεύμα, με τους Αποστόλους κτλ. Δεν σημαίνει ότι η πίστη που είχαν οι Εβραίοι ήταν ψέμα, έτσι. Και η παρούσα αυτή αλήθεια για την οποία κάνει λόγο εδώ ο Απόστολος Πέτρος, στην πραγματικότητα αυτό περιγράφει. Αυτό δηλαδή που έκανε την εμφάνισή του με τον Χριστό, με τον ερχομό του Χριστό. Τώρα εδώ όμως, από κάποιες ομάδες θρησκευτικές που έτσι εξυπηρετούνται, παίζεται ένα παιχνίδι σε σχέση με την παρούσα αλήθεια. Δηλαδή, θέλοντας να δικαιολογήσουν τις κατά καιρούς μετακινήσεις τους στις ερμηνείες διαφόρων πραγμάτων, σήμερα το λέγαν έτσι και διαρροπάλου απαγόρευαν στα μέλη τους να το πούν κάπως αλλιώς, την επόμενη μέρα το λένε κάπως αλλιώς, έτσι, απομακρυσμένοι από εκείνο που λέγανε χθες, και για να το δικαιολογήσουν αυτό το λένε παρούσα αλήθεια. Σαν η παρούσα αλήθεια δηλαδή να είναι κάτι που περπατάει και παρακολουθεί πάντοτε το παρόν της Εκκλησίας. Δηλαδή δικαιούται η Εκκλησία στον παρόντα καιρό να λέει πράγματα που η Εκκλησία του πρώτου καιρού δεν τα έλεγε. Γιατί τώρα έχουμε παρούσα αλήθεια επειδή εμείς είμαστε παρόντες εδώ. Και για να το δικαιολογήσουν ακόμη περισσότερο, θυμούνται και εκείνο το εδάφιο από τις παροιμίες που λέει ότι η οδός των δικαίων είναι ως το λαμπρόν φως, το φέγγον επί μάλλον και μάλλον έως σου γίνει τελεία ημέρα. Δηλαδή, ότι ναι, χθες το βλέπαμε έτσι, σήμερα το βλέπουμε αλλιώς, αλλά ας προσέξουμε όμως, το είπαμε κι εμείς. Γίνεται στραγγαλισμός του συγκεκριμένου εδαφίου. Το λαμπρόν φως, το φέγγον επί μάλλον και μάλλον. Δηλαδή και χθες φως ήτανε. Ναι. Δεν ήτανε σκοτάδι. Έτσι, και χθες ήταν φως. Δεν ήτανε σκοτάδι. Σήμερα είναι φως πάλι, αλλά λαμπρότερο. Βλέπεις πιο καθαρά πράγματα. Αλλά αυτό, το ότι έχεις λαμπρότερο φως, λέγαμε πριν, το ότι ήρθες σε ανώτερη δόξα, το ότι ήρθες σε ανώτερη αποκάλυψη, το ότι ήρθες εκ πίστεως εις πίστην, δεν καταργεί ότι και το χθεσινό ήταν δόξα, και το χθεσινό ήταν πίστη, και το χθεσινό ήταν φως, και το χθεσινό ήταν αλήθεια. Έτσι. Έχει υπάρξει όμως περίπτωση το χθες τους, σε σχέση με το σήμερά τους που ονομάζουν παρούσα αλήθεια και ως φως που λάμπει περισσότερο, να είναι πλάνη. Δηλαδή να το λένε πια, να το κατηγορούν πια εκείνο που άφησαν στην άκρη πίσω τους ως πλάνη. Άρα δεν ήταν ποτέ τι, αν ήταν. Δεν ήταν αλήθεια, δεν ήταν φως. Άρα δεν έγινε λαμπρότερο εκείνο το φως, γιατί αν ήταν πλάνη, πώς έλαμψε περισσότερο η πλάνη. Σε οδήγησε σε άλλη πλάνη προφανώς. Έτσι. Γι' αυτό λοιπόν, εμείς θα πούμε ότι όταν εδώ πέρα ο Πέτρος λέει παρούσα αλήθεια, δεν αναφέρεται σε μια αλήθεια που ίσχυε για τους αδελφούς του πρώτου αιώνα ανάμεσα στους οποίους ζούσε ο Πέτρος, και ότι όταν θα έρχονταν οι επόμενοι του δεύτερου αιώνα, του τρίτου, του 20ου, του 21ου που είμαστε εμείς, κάθε φορά θα προσθέταμε και θα λέγαμε άλλα πράγματα από εκείνα που οι Απόστολοι παρουσίασαν και δίδαξαν, τα οποία εάν τους ανασταίναμε τώρα τους Αποστόλους και τα άκουγαν, θα τράβαγαν τις τρίχες της κεφαλής τους.
Αλλά εάν τώρα είχαμε ανάμεσά μας τους Αποστόλους με κάποιον τρόπο, θα έπρεπε αυτά που συζητάμε, αυτά που σκεφτόμαστε, να είναι σε πλήρη αρμονία με αυτά που αυτοί συζητούσαν και λέγανε. Έτσι. Έτσι λοιπόν, παρούσα αλήθεια είναι η αλήθεια του Ευαγγελικού αιώνα. Δηλαδή, όλης της περίοδου, από την ίδρυση της Εκκλησίας μέχρι την αλλαγή της. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει άλλη αλήθεια παρούσα ενώ όσο διαρκεί αυτός ο Ευαγγελικός αιώνας. Και αυτό που αυτές οι ομάδες, δεν θέλω να ονομάσω, χρησιμοποιούν και λένε, είναι τελείως μα τελείως έξω από την αλήθεια του Λόγου του Θεού. Έτσι. Δεν θα αμελήσω λοιπόν να σας υπενθυμίζω πάντοτε περί όλων αυτών των πραγμάτων, περί του πώς θα πρέπει να αγωνίζεστε να κάνετε την κλίκηση και την εκλογή σας βέβαιοι, μολονότι βλέπω ότι τα ξέρετε και στηριγμένοι είσαστε, αλλά έτσι είναι ο άνθρωπος. Επειδή πάντοτε πρέπει να προσέχουμε μην τυχόν και πέσουμε εμείς που νομίζουμε ότι στεκόμαστε, θα πρέπει πάντοτε να τα αναμασούμε αυτά τα πράγματα. Στοχάζομαι όμως δίκαιον, εφόσον είμαι εν τούτο το σκηνώματι, να σας διεγείρω δια της υπενθυμίσεως. Επειδή εξεύρω ότι εντός ολίγων θέλω αποθέσει το σκήνωμά μου, καθώς και ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός μη εφανέρωσε. Αυτή εδώ η δραματική φράση του Αποστόλου Πέτρου σας παραπέμπει έτσι σε μια άλλη αντίστοιχη φράση άλλου Αποστόλου. Άλλου Αποστόλου, ναι. Τον Παύλο. Ο Παύλος, ναι. Θυμόμαστε. Που είπε ο καιρός της αναχωρήσεώς μου έφτασε. Ναι. Και τώρα πλέον μου αποβαίνει το στεφάνι της δικαιοσύνης. Το γράφει στον Τιμόθεο αυτό. Ναι, ναι. Λοιπόν, αλλά το έχει πει και διαζώσεις πολύ πριν από αυτό. Τότε ήταν πολύ κοντά στο τέλος πια. Έτσι όπως και ο Πέτρος λέει εδώ τώρα, φτάνουν τα πράγματα στο τέλος τους. Και τότε ο Παύλος που το έγραφε αυτό στον Τιμόθεο ήταν πάρα πολύ κοντά στο τέλος. Αλλά το είχε πει πριν μπει στην περιπέτεια αυτή των φυλακίσεων που τελικά τον έφεραν και στο θάνατο. Όταν αποχαιρετούσε και στην Έφεσο. Και πέσανε με το που ακούσανε στην αγκαλιά του και κλαίγανε. Ξαναδείτε το πρόσωπό του. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε δηλαδή και εκ μέρους του Αποστόλου Παύλου πάλι ανακοίνωση του επερχομένου κακού. Και εδώ έχουμε ανακοίνωση πάλι από τον Απόστολο Πέτρο αυτού που έρχεται. Τότε ο Απόστολος Παύλος προφήτευσε και την αποστασία της Εκκλησίας. Ναι. Μετά την αναχώρησή μου θέλω η εισέλθει λύκη βαρύς. Ναι. Μη διδόμενη του ποιμνίου κλπ. Ναι. Ο Πέτρος λέει ψευδοπροφήτες. Μα μέσα στο βιβλίο αυτό, δηλαδή στη δεύτερη επιστολή του Πέτρου, το είχαμε πει την προηγούμενη φορά, ότι το δεύτερο κεφάλαιο ιδιαιτέρως θα ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτό το θέμα. Δηλαδή με τον κίνδυνο των ψευδοπροφητών. Και μάλιστα λέγαμε στα εισαγωγικά στο προηγούμενο μάθημα ότι αν η πρώτη επιστολή είχε σαν αντικειμενικό σκοπό να προειδοποιήσει για τους διωγμούς που έρχονταν, τούτο το βιβλίο, τούτη η επιστολή η δεύτερη, έχει σκοπό μέσα στα άλλα να προειδοποιήσει για τον κίνδυνο των εσωτερικών. Δηλαδή των ψευδοπροφητών, των ψευδοδιδασκάλων, της πλάνης, της απάτης μέσα από την Εκκλησία. Λοιπόν, τι λέει λοιπόν, στοχάζομαι όμως δίκαιον, εφόσον είμαι εν τούτο το σκηνώματι, να σας διεγείρω δια της υπενθυμίσεως, επειδή εξεύρω ότι εντός ολίγων θέλω αποθέσει το σκήνωμά μου, καθώς και ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός μη εφανέρωσε. Στοχάζομαι ότι είναι δίκαιο αυτό το πράγμα. Τι σχέση έχει αυτή η φράση με αυτά που μας αποκαλύπτει μετά, γιατί είναι δίκαιο δηλαδή, τι? Να μας υπενθυμίσει, έτσι. Να μην τα ξεχνάνε, για να μην ξεφύγουν από αυτά. Όπως θα έρθει... Ένα λεπτό, να θυμηθούμε τον Πέτρο. Τι είχε κληθεί να είναι? Απόστολος. Αν διαβάσουμε στο τέλος του το Ευαγγέλιο του Ιωάννου, τι του λέει ο Κύριος? Αγαπάς με βος και τα αρνία μου που με τα λέει, θα σου δώσω τα κλειδιά της βασιλείας. Καλά, σε άλλο σημείο. Ναι. Και από αυτή την σωστό. πέτρα αυτό είχε εντολή από τον την Κύριο εκκλησία μου. να επιμένει τα πρόβατά του. Ναι, επειδή αναφέρθηκε το εδάφιο αυτό που λέει αδελφοί, να μην το αφήσουμε ασχολίαστο, έτσι. Σε μία περίπτωση, στη βάση μιας ομολογίας που έκανε ο Πέτρος, ερωτώμενος από τον Κύριο, αυτοί λένε ότι θέλουν ποιος είμαι εγώ. Εσύ τι λες? Εσύ είσαι ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Λέει λοιπόν ο Κύριος, και εσύ είσαι Πέτρος. Είσαι Πέτρος. Έτσι.
και επιτάφτης της πέτρας, δηλαδή όχι εσού ως πέτρας, γιατί ο λίθος της Εκκλησίας, ο ακρογωνίος είμαι εγώ. Επιτάφτης της ομολογίας σου, ότι εγώ είμαι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, έτσι. Ως πέτρας. Καλώς το ξεχωρίζουμε αυτό, γιατί οι καθολικοί έχουν τον Πέτρο σαν ναι, πέτρα. Έτσι. Επιτάφτης της πέτρας, δηλαδή της ομολογίας που έκανες, ότι εγώ είμαι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, πάνω σε αυτή την ομολογία εγώ θα οικοδομήσω την Εκκλησία μου. Δηλαδή ότι όντως εγώ είμαι ο ακρογωνιαίος λίθος της, ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Έτσι. Και σε σένα ως τιμή θα κάνω να δοθούν τα κλειδία της Βασιλείας των Ουρανών. Και το έχουμε πει. Τα κλειδιά τι κάνουν? Ξεκλειδώνουν. Ανοίγουν. Και πού να δούμε τον Πέτρο? Να τον δούμε την ημέρα της Πεντηκοστής, που αυτός άνοιξε την πόρτα της κλήσεως. Των εθνών. Όχι των εθνών. Την ημέρα της Πεντηκοστής, της κλήσεως των εξεβραίων και των προσιλήτων. Έτσι. Να δούμε τον Πέτρο ότι αυτός χρησιμοποιήθηκε για τον Κορνήλιο, ώστε να έρθουν και εκ των εθνών, όπως έλεγες πριν. Έτσι. Και πριν από αυτό, γιατί μιλάμε για ένα κλειδί στους Εβραίους που χρησιμοποίησε ο Πέτρος, άλλο κλειδί που πάλι ο Πέτρος ξεκλείδωσε και στα έθνη με τον Κορνήλιο, για να ξεκλειδώσει να μπουν μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών. Αλλά υπήρξε και τρίτο κλειδί. Πριν φανεί ο Κορνήλιος στο προσκήνιο, διαβάζουμε ότι ένας από τους 7 διακόνους, ο Φίλιππος, αυτός ο γνωστός ο Φίλιππος που είδε τον άρχοντα της Κανδάκης, της Βασιλής των Αιθιώπων, προηγούμενος προς τη Γάζα κτλ. Έτσι. Αυτός, λέει, είχε πάει στα μέρη της Σαμαρίας και είχε κηρύξει εκεί τα περί του Ιησού Χριστού, αλλά δεν ήταν έτη δεδομένων πνεύμα Άγιον εκεί. Και ήταν λοιπόν που ήρθε ο Πέτρος στα μέρη της Σαμάριας και ήρθε και η όποια πίστη είχαν δείξει στα κηρυχθέντα από τον Φίλιππο, έτσι, να μεταφραστεί στη λήψη του Πνεύματος του Αγίου, που εκείνη την πρώτη εποχή εκδηλωνόταν μέσω των χαρισμάτων. Έτσι. Άρα λοιπόν σε αυτές τις τρεις περιπτώσεις έρχεται ο Πέτρος να χρησιμοποιηθεί πρώτος και καλύτερος σε αυτό που ο Κύριος είχε πει, ότι πορευθέντες μαθητεύσατε, ή μάλλον όχι, λέει, θέλετε είστε μάρτυρες μου εν Ιερουσαλήμ και εν Ιουδαία και εν Σαμαρία και έως εσχάτου της γης. Δηλαδή και στον κύκλο τον εβραϊκό, έτσι, και στον κύκλο το σαμαριτικό και στον κύκλο της γης, των εθνικών δηλαδή. Και σε αυτά τα τρία βλέπουμε να έχει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο ο κλειδούχος Πέτρος. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν τιμάται ο Πέτρος από τον Κύριο για την ομολογία αυτή που δια Πνεύματος Αγίου έσπευσε να κάνει για λογαριασμό βεβαίως όλων των μαθητών. Εδώ λοιπόν τώρα λέει ότι είναι δίκαιον σε μένα, ο οποίος έχω αναλάβει τέτοια αποστολή από τον Κύριό μου, να επιμένω πρόβατα, τα πρόβατά του, να επιμένω τα αρνία του, να τα φροντίζω, να. Όσο ακόμα ζω και υπάρχω, να εκμεταλλεύομαι την ευκαιρία του ότι ζω και υπάρχω και ότι μπορώ να επικοινωνήσω και μπορώ να μιλήσω και μπορώ να δώσω από αυτά που το Πνεύμα του Θεού μου έχει δώσει. Πολύ δε περισσότερο είναι δίκαιο όταν βλέπω ότι αυτό το σκηνή της ζωής μου, της φυσικής, τι κάνει? Κοντένει. Πάει να τελειώσει. Να γιατί είναι δίκαιο. Και με αυτή την έννοια καταλαβαίνουμε και για μας τι είναι δίκαιο, αδερφοί. Πόσες φορές δεν έχουμε μετανιώσει όταν μετά από μια συζήτηση στην οποία σκεφτήκαμε για μια στιγμή να ανοίξουμε το στόμα μας να πούμε κάτι, αλλά κάτι μας κράτησε, εγώ θα με καθυστερήσει τώρα, λέω το πιο απλό. Και γιατί να δώσω το δικαίωμα τώρα εδώ πέρα ότι εγώ συζητάω και σκέφτομαι για αυτά τα πράγματα, άλλο. Και στη συνέχεια, όταν απομακρυνθήκαμε από αυτό, λέμε κοίταξε να δεις, είχα μια ευκαιρία κάτι να πω εκεί, κάτι να προσθέσω εκεί, κάποια μαρτυρία να δώσω εκεί και δεν το έκανα. Δηλαδή με άλλα λόγια εκείνη την ώρα έπραξα μια αδικία. Γιατί ο Κύριος που μου έδωσε, δεν μου έδωσε για να έχω εγώ μόνο, αλλά μου έδωσε και για να δίνω. Και για να δίνω. Στο βαθμό λοιπόν που βλέπω τη ζωή μου να περνάει και τις ευκαιρίες εγώ να τις αφήνω ανεκμετάλλευτες, έτσι, στο βαθμό αυτό εγώ αδικώ.
Αντίθετα είναι δίκαιο, βλέποντας καθώς ο καιρός περνάει, τις ευκαιρίες που έχουμε όλο και περισσότερο να μειώνονται, γιατί άλλες ευκαιρίες έχει ένας αδελφός που είναι 30 χρονών, προσδοκώντας να ζήσει, έτσι. Και άλλες ευκαιρίες έχει ένας που είναι σαν και εμένα στα 53, έτσι. Και για τον μεγαλύτερο ακόμα. Ως εκ τούτου λοιπόν, βλέπουμε εδώ ότι ο Πέτρος θεωρεί ότι είναι επιβεβλημένος αυτόν να εκμεταλλευτεί το όσο λίγο έχει ακόμα στη διάθεσή του να ζει και να το διαθέτει χάρη των αδελφών, διεγείροντάς τους δι' υπενθυμίσεως. Διεγείρω, λέει, εσάς δια της υπενθυμίσεως. Που σημαίνει δηλαδή ότι μπορεί να τα ξέρουμε, να είμαστε ειδώτες, μπορεί να είμαστε στηριγμένοι, αλλά πολλές φορές πρέπει να έρθει κάποιος να τα ζωντανέψει αυτά μέσα μας, να μας τονώσει λίγο, να μας ξεσηκώσει λίγο και με αυτόν τον τρόπο να τα κάνει πάλι ζωντανά από εκεί που έχουν καθίσει και έχουν πιάσει ενδεχομένως και αράχνες. Και λίγη σκόνη. Μέσα μας. Και λίγη σκόνη. Καλά το λες. Λοιπόν, εξεύρω ότι εντός ολίγου, όπως ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός με εφανέρωσε, θέλω αποθέσει το σκήνωμά μου. Θεωρεί δηλαδή το σώμα αυτό το οποίο έχει, όπως και κάθε άνθρωπος, σαν ένα πρόσκαιρο κατοικητήριο, το οποίο αργά ή γρήγορα ο άνθρωπος τι το κάνει, το αποθέτει, το αφήνει μόνο του. Όπως χρησιμοποίησαμε μια σκηνή το καλοκαίρι στην εξοχή σε ένα κάμπινγκ και μετά την εγκαταλείψαμε και την αφήσαμε στο έλεος, εκεί, δεν ξέρω τι την κάνουμε, την βάλαμε στη σακούλα, την αφήσαμε να την τρώει ο βοριάς το χειμώνα που θα έρθει. Εν πάση περιπτώσει, πάντως έμεινε έρημη, εμείς δεν είμαστε εκεί. Το ίδιο και εδώ. Τώρα, τι είναι αυτό το οποίο κατοικεί μέσα σε αυτό το σκήνομα και πώς ο Πέτρος θα εγκαταλείψει σε λίγο αυτό το σκήνομα? Τι είναι αυτό που κατοικεί μέσα σε αυτό το σκήνομα? Η ζωή του ο όλος άνθρωπος, η όλη προσωπικότητά μας. Σωστό. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι όντας στις συνθήκες της σαρκός, το σώμα μας, η σάρκα μας αυτή, είναι το κατοικητήριό μας. Ναι. Μέσα από αυτό είναι που εκφραζόμαστε. Αλλά μπορούμε να πούμε και κάτι άλλο. Ότι όπως ο Κύριος είπε ότι εγώ στον όποιον με αγαπά και ο Πατήρ θα έρθουμε και θα κάνουμε τι? Μονήν. Έτσι. Μπορούμε να δούμε δηλαδή τούτη την φυσική μας κατάσταση ο καθένας, τη σαρκικότητά μας, σαν το πρόσκαιρο κατοικητήριο αυτού του αναλύωτου, το οποίο ο Θεός δημιούργησε με σκοπό να το κρατήσει αναλύωτο. Να το αναστήσει εκείνη την ημέρα, να το δοξάσει εκείνη την ημέρα, να το κάνει να γευτεί τα τίμια και μέγιστα επαγγέλματα αυτά, τα οποία μας είπε στο πρώτο μέρος του μαθήματος, και να δοκιμάσει τη Θεία Φύση. Ή αλλιώς, όπως το λέει ο Παύλος, αυτό, ή πώς αλλιώς ακριβώς, όπως το λέει ο Παύλος, το νέο κτίσμα. Το νέο κτίσμα λοιπόν που κατοικεί εδώ, σε αυτή τη σάρκα. Έτσι. Αυτή η σάρκα όμως είναι αποφασισμένη στους ανθρώπους, άπαξ την αποθάνωση, οπότε και αυτή θα αποτεθεί στον τάφο. Το άλλο όμως, αυτό το οποίο ο Θεός έκανε να ζήσει μέσα σε αυτή τη σάρκα, αναγεννώντας τον άνθρωπό του, έτσι, αυτό εγκαταλείποντας τη σάρκα αυτή, θα βρεθεί πρόσκαιρα στη φύλαξη του Θεού για να αποδοθεί στο σώμα της Αναστάσεως πότε? Την Ανάσταση. Την ημέρα της Αναστάσεως. Έτσι. Η ζωή ημών και έκρυπτε μετά του. Όταν ο Χριστός η ζωή θα φανερωθεί, τότε και εμείς θα φανερωθούμε μαζί του με δόξα. Τούτο το σκήνομα είναι που θα πάει να διαλυθεί, αλλά εκείνο θα είναι σύμμορφο της εικόνος αυτού, του Χριστού. Έτσι. Τραγικός ο τρόπος με τον οποίο και δραματικός αναφέρεται σε αυτό το γεγονός ο Πέτρος και φαίνεται να φέρνει σε κατάσταση έντασης περισσότερο της προσοχής αυτών που διαβάζουν τις φράσεις. Γιατί λέγαμε πριν ότι αν έχεις έναν λόγο να σέβεσαι κάποιον και να τον ακούς τα καλά του,
Ναι. Περισσότερο βαρύτητα αποκτούν τα λόγια του όταν αυτός βλέπεις ότι πάει, τι να κάνει. Γιατί πόσο θα τον έχω ακόμα να μου μιλάει, να με ορμηνεύει, να με διδάσκει, να με νουθετεί, πόσο θα τον έχω. Άρα τούτα τα λόγια είναι πολύ πιο σημαντικά. Συν του γεγονότος ότι έχουν μέσα και την αποκριστάλλωση όλης του της πνευματικής πορείας. Και όπως κάποιος ο οποίος βλέπει να του φεύγει η ζωή, θέλει αν είναι δυνατόν μέσα σε πολύ λίγο χρόνο να συγκεφαλαιώσει όλα αυτά που προηγήθηκαν και όλα αυτά που δεν θα προλάβει ενδεχομένως να κάνει, αλλά αν είχε χρόνο θα έκανε, έτσι και ο Πέτρος προσπαθεί μέσα σε αυτή την ευκαιρία που έχει, βλέποντας ότι δεν την έχει επάπειρον, να πει όλα αυτά τα οποία κρίνει αναγκαία για την ανάπτυξη των αναγνωστών της επιστολής του. Και το λέει έξοδος. Ορίστε. Έξοδο το λέει, από το σκήνομα δηλαδή, την εμήν έξοδον. Ναι. Θέλω όμως επιμεληθεί, ώστε εσείς και μετά την αποβίωσή μου να δίναστε πάντοτε να ενθυμίστε αυτά. Και μια απόδειξη της επιμέλειάς του πάνω σε αυτό το θέμα, της φροντίδας του πάνω σε αυτό το θέμα, είναι η συγγραφή της επιστολής. Γιατί αυτά που ήθελε να πει τα κατέγραψε. Και όχι μόνο εκείνη μετά την αποβίωσή του, αλλά και εμείς χιλιάδες χρόνια μετά την δική του αποβίωση μπορούμε να τα διαβάζουμε και να τα θυμόμαστε πάντοτε αυτά. Διότι σας εγνωστοποιήσαμε την δύναμη και παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ουχή μύθους σοφιστικούς ακολουθήσαντες, αλλά αυτόπτε γενόμενοι της εκείνου μεγαλειότητος. Τι ωραία. Σας εγνωστοποιήσαμε τη δύναμη και παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Τώρα, πώς μπορείς να γνωστοποιήσεις την δύναμη και την παρουσία κάποιου? Καλά, λέγοντάς του πρώτα, καταρχήν με το λόγο, τον βεβαιώνεις ότι αυτά που λέει είναι αληθινά. Όχι, και με τη δύναμη... σύμφωνα με τα λόγια του Πέτρου μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι να γίνει με μύθους σοφιστικούς. Ναι. Με μύθους σοφιστικούς. Εμείς δεν χρησιμοποιήσαμε. Να πούμε παραμύθια, να πούμε πράγματα από το μυαλό μας. Να πούμε πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να σας κινήσουν στην πίστη που θέλουμε να σας πάμε, αλλά τα οποία δεν θα είναι αληθινά, τα λέμε έτσι, τα φουσκώνουμε έτσι για να σας εμπνεύσουν και να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε να έχουμε. Όμως εδώ δεν συνέβη αυτό. Εμείς δεν χρησιμοποιήσαμε ανθρώπινα παραμύθια, αλλά σας είπαμε ακριβώς αυτό το οποίο είδαμε, μάλιστα αυτόπτε γενόμενοι της εκείνου του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, δηλαδή μεγαλειότητος. Και σε αυτό το οποίο ως γεγονός γίναμε αυτόπτες μάρτυρες, διακρίναμε τη δύναμη του, διακρίναμε την παρουσία του ως Κυρίου. Έτσι. Γιατί εδώ κάνει ευθεία αναφορά σε ποιο γεγονός? Στις μεταμορφώσεως, όπου αυτόπτε έγιναν μάρτυρες ποιοι? Ο Πέτρος, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης. Εδώ ποιος μιλάει εκ των αυτοπτών? Ο Πέτρος. Και βεβαίως όταν ανέβαιναν μαζί τους στο όρος, αυτό που παρακάτω θα πει Άγιο, λοιπόν όρος, λοιπόν όταν ανέβαιναν μαζί με ποιον? Με τον Χριστό. Με ποιον Χριστό? Τον άνθρωπο. Με τον άνθρωπο, Ιησού Χριστό. Αυτόν που έβλεπαν να κάνει θαύματα, θεραπείες, αλλά που κατά τα λοιπά ήταν ένας όμοιος με αυτούς, ομοιοπαθής με εμάς, άνθρωπος, έτσι. Που ίδρωνε, που έκλαιγε, που κουραζότανε, που πεινούσε, που διψούσε. Όλα αυτά. Έτσι ανέβαιναν μαζί του επάνω. Αλλά σε πολύ λίγο, όταν έφτασαν εκεί, μέσα στο σκηνικό αυτού του μεταμορφώσεως, είδαν έναν άλλον Χριστό. Αυτόν δηλαδή, ο οποίος είναι ο Κύριος. Τον είδαν και γνωστοποιούν στους αδελφούς την δύναμη πια και την παρουσία του ως Κυρίου. Γιατί εκεί, αν θυμηθούμε τη σχετική αφήγηση του Ευαγγελιστή, τι είδαν να συμβαίνει στον Κύριο?
να λάμπει περισσότερο και από τον ήλιο και να βρεθεί μέσα σε ένα σύννεφο. Ακριβώς. Και δίπλα του Ισαΐας και ο Μωυσής. Ο Ηλίας και ο Μωυσής. Ήτινες λέει συνελάλουν με αυτόν δια τα περί της εξόδου του Κυρίου, την έξοδο από τον κόσμο. Και δεν είναι ότι μόνο είδαν στη βασιλική επερχόμενη δόξα του τον Κύριο μεταμορφωμένο έτσι, αλλά άκουσαν, όπως λέει παρακάτω, διότι έλαβε παρά Θεού Πατρός τιμήν και δόξαν, ότι ήλθεν εις αυτόν τη αυτή φωνή υπό τους μεγαλοπρεπούς δόξης, ούτως είναι ο Υιός μου αγαπητός, τον οποίον εγώ ευρεστήθην. Και ταύτην την φωνήν εμείς οικούσαμεν εξ ουρανού ελθούσαν, όντες με ταυτού εν το όρι το Αγίου. Εν το όρι το Αγίου. Άρα λοιπόν, εμείς μπορούμε να μιλάμε όχι γιατί κάποιοι άλλοι μας είπαν, αλλά γιατί εμείς γινήκαμε αυτόπτες μάρτυρες πραγμάτων. Και από όλα όσα έχει γίνει αυτόπτης μάρτυρας, γιατί ο Πέτρος είναι μαζί του με τον Κύριο Ιησού Χριστό από την πρώτη στιγμή που ξεκινάει τη διακονία του μέχρι το τέλος. Τι διαλέγει ως κορυφαίο? Τι είναι αυτό που του έχει κάνει τη μεγαλύτερη εντύπωση? Τι είναι αυτό που θεωρεί καταλυτικό, έτσι, στη συζήτηση ή σε μια συζήτηση που θα γίνει περί Ιησού Χριστού? Τούτο το γεγονός, το οποίο μιλάει για την επερχόμενη βασιλική του δόξα, έτσι. Εγνωστοποιήσαμε λοιπόν τη δύναμη και παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Και αυτό το κάναμε με το να έχουμε γίνει αυτόπτες μάρτυρες της μεγαλειότητός Του. Και μάλιστα όλα αυτά συμπληρώθηκαν από αδιαμφισβήτητη μαρτυρία του Θεού του ίδιου, λέγοντας ούτως είναι ο Υιός μου αγαπητός, εις τον οποίον εγώ ευηρεστήθη. Όλα αυτά τα πράγματα λοιπόν είναι που όταν φέρθηκε μαζί με τον Ιωάννη στο δικαστήριο εκεί στο Σάχια, δηλαδή στο ανώτατο Ιουδαϊκό δικαστήριο, κλείνονται μέσα στη φράση, διότι εμείς δεν δυνάμεθα να μην λαλόμεν εκείνα τα οποία είδομεν και οικούσαμε. Στηριγμένοι και εμείς αδελφοί σε αυτού του είδους τις μαρτυρίες, όπως αυτή εδώ ή όπως αυτή που ανέφερα μόλις, μπορούμε να λέμε ότι η πίστη μας δεν είναι στηριγμένη στις ιδέες κάποιου φιλοσόφου, κάποιου που νόμισε ότι είδε, κάποιου που νόμισε ότι άκουσε, κάποιου που τα είδε στον ύπνο του, κάποιου που του αποκαλύφθηκαν σε ένα βουνό που πήγε και είδε ένα όραμα, όπως συνήθως συμβαίνει μέσα στις θρησκείες του κόσμου. Αλλά εδώ πέρα έχουμε μαρτυρίες αυτοπτών μαρτύρων, ώστε να στηριζόμαστε και όπως ο Κύριος θέλησε να δώσει και μαρτυρίες περί της Αναστάσεώς Του, άλλο πράγμα το οποίο θα συναισθητεί το πολύ. Νόμιζαν ότι αναστήθηκε. Κλέψαν το σώμα Του και είπαν ότι αναστήθηκε. Μα 40 ημέρες φανερωνότανε αναστημένος, έτσι, στους μαθητές Του, σε μια περίπτωση σε 500 και επέκεινα αδελφούς, όπως αναφέρεται. Και αν σήμερα μπορεί κάποιος να αμφισβητήσει και να πει καλά έτσι τα έγραψε αυτός, τότε που τα έγραφε όμως τα διάβαζαν οι σύγχρονοι του. Και θα μπορούσαν να του πούνε έλα ρε παιδί, πότε έγινε αυτό το 500 και επέκεινα? Λέει, μερικοί λέει εκοιμήθησαν και κάποιοι άλλοι ζουν ακόμα, υπάρχουν ακόμα, έτσι. Οπότε αυτοί οι άλλοι που ζουν ακόμα θα μπορούσαν να πούν τι ψέματα είναι αυτά που λες, πότε φανερώθηκε σε εμάς που εννοείς? Όμως κανείς δεν αμφισβήτησε αυτά τα γεγονότα, όπως και ετούτο εδώ, στο οποίο ο μάρτυρας αυτόπτης μαζί με τον Πέτρο και μαζί με τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη ήταν ο Απόστολος Πέτρος που το γράφει. Και μπορούμε να καταλάβουμε το πόσο πασχίζει ένας άνθρωπος που ένα πράγμα το ξέρει καλά γιατί το έζησε, γιατί το είδε, να το μεταφέρει και στους άλλους που δεν το είδαν, που δεν ήταν εκεί να ακούσουν αυτοί. Αλλά βλέπουμε όμως πως και σε εμάς έχει συμβεί ενδεχομένως. Να προσπαθούμε να πείσουμε, μα το άκουσα, μα ήμουνα εκεί. Δεν είναι ότι μου το είπανε, το είδα εγώ με τα μάτια μου. Και να πασχίζεις, να πείσεις τον άλλον πάνω σε αυτή την αλήθεια που εσύ έχεις βιώσει. Όχι έχεις πιστέψει ή έχεις ακούσει, αλλά έχεις βιώσει, την έχεις βιώσει. Αυτή η αγωνία λοιπόν του Πέτρου είναι εδώ πέρα, ο οποίος προσπαθεί, έστω και στα στερνά του, να εμπνεύσει στους αδελφούς
την πίστη αυτή η οποία μπορεί να τους κρατήσει μέχρι το τέλος όρθιος. Και δεν είναι βεβαίως μόνο αυτά που είδαμε και ακούσαμε. Γιατί θα μπορούσε κανείς να πει, άρα η πίστη μας πρέπει να στηρίζεται στον ορθολογισμό. Δηλαδή έχουμε μαρτυρίες περί τούτου. Έχουμε αυτόπτες μάρτυρες που είδαν και ακούσαν, το δεχόμαστε. Δεν έχουμε, δεν το δεχόμαστε. Ο Κύριος όμως τι έχει πει στον Θωμά? Μη γίνεσαι άπιστος, μακάρι οι μη ειδώντες και πιστεύσαντες. Μακάρι θα είναι εκείνοι οι οποίοι όχι είδαν όπως εσύ τώρα που ψηλάφιζε, έλα εδώ και βάλει τα χέρια σου κτλ. Και γίνω πιστός και όχι άπιστος. Λοιπόν, αλλά που χωρίς να έχουν δει θα αποδεχθούν, θα πιστέψουν. Άρα λοιπόν, επειδή δεν θέλουμε η πίστη μας να έχει μόνο ορθολογιστικό χαρακτήρα, το είδαμε, το ακούσαμε, έχουμε αυτόπτες μάρτυρες περί τούτου, το δεχόμαστε, έτσι. Προχωρεί και λέει ότι και έχουμε βεβαιότερον των προφητικών λόγων. Δηλαδή, ενώ το να το βλέπεις μπροστά σου και να το ακούς με τα ίδια σου τα αυτιά είναι βέβαιο, ο προφητικός λόγος είναι βεβαιότερος. Γιατί καταλαβαίνουμε ότι πίσω από αυτόν ποιος κρύβεται? Ο Θεός, που το λέει στο τέλος. Αλλά υπό του Πνεύματος του Αγίου κινούμενοι ελάλησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι εμείς μπορεί να βεβαιωνόμαστε από αυτόπτες μάρτυρες, αλλά δεν εξαντλείται το πεδίο της πίστεώς μας μόνο στον ορθολογισμό αυτόν. Έχω αυτό του μάρτυρα μαρτυρία, το δέχομαι. Επειδή πιστεύω στον Θεό, ο οποίος συμμετείχε σε αυτό το συγκεκριμένο περιστατικό και μίλησε και είπε, αυτός είναι ο Υιός μου αγαπητός, τον οποίο εγώ ευηρεστήθην. Επειδή είναι λοιπόν ο Θεός ο οποίος κρύβεται πίσω από κάθε προφητεία και εκείνος κίνησε τα χείλη ή τη γραφίδα του προφήτη να πει ή να γράψει, γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν τον έχουμε αυτόν τον λόγο βεβαιότερον. Και έχουμε βεβαιότερον των προφητικών λόγων, εις τον οποίον κάμνετε καλά να προσέχετε όσοι λίχνον φέγγοντα εν σκοτεινό τόπο, έως σου έλθει η αυγή της ημέρας και ο φωσφόρος ανατείλει εν τες καρδίες ημών. Δηλαδή με άλλα λόγια, μέσα στη σκοτεινιά του κόσμου, μέσα στην προσδοκία του Χριστού να επιστρέψει ως βασιλιάς, να εγκαθιδρύσει τη βασιλεία του, να τελειώσει η αμαρτία, να τελειώσει ο θάνατος, να έρθουν όλα αυτά τα οποία ο Θεός έχει υποσχεθεί, μέσα σε αυτή τη σκοτεινιά που έχουμε αυτή την προσδοκία, αυτό που θα την τονώνει, αυτό που θα την φωτίζει, αυτό που θα την κάνει να συντηρείται, είναι το να χρησιμοποιείται ως φως ποιος? Ο προφητικός λόγος. Τώρα πώς αυτό όμως μπορεί να συμβαίνει, αδελφοί? Θυμόμαστε ότι καθώς τα γεγονότα που είχαν να κάνουν με τον άνθρωπο Ιησού Χριστό, από παιδάκι που μεγάλωνε μέχρι που έγινε ο Κύριος, ο δάσκαλος, μέχρι. Ακούμε τους Ευαγγελιστές να λένε τούτο έγινε δια να πληρωθεί το ρηθέν, που σημαίνει δηλαδή ότι παρατηρούσαν και συσχέτιζαν τα πράγματα της ιστορίας με τι? Με την προφητεία. Την προφητεία, ό,τι είχαν πει οι προφήτες. Ακριβώς. Επίσης, βλέπουμε ότι μετά την είσοδό μας στον λεγόμενο Ευαγγελικό αιώνα, δηλαδή από την Πεντηκοστή και μετά, από την ίδρυση της Εκκλησίας και μετά, αρχίζει μια οδηπορία που έχει να κάνει με τους ενσαρκή βαδίζοντες πιστούς, οι οποίοι έχουν την προσδοκία που λέγαμε, να επιστρέψει ο Κύριος, να βρεθούν στη βασιλεία του, ζούνε μέσα στη σκοτεινιά του κόσμου που λέγαμε, έτσι. Και μέσα σε αυτή τη διαδρομή λέει ο Πέτρος, καλά θα κάνετε να κρατάτε ψηλά το φανάρι των προφητιών. Και πράγματι, αν ξεκινήσουμε από την κορυφαία προφητεία που μας παραδόθηκε από τα χείλη του ίδιου του Κυρίου και αφορά σε αυτή την περίοδο του χρόνου, και αν συνεχίσουμε από επίσης σπουδαία προφητεία που βρίσκουμε πού? Μέσα στο βιβλίο της Αποκαλύψεως, που ο Κύριος πάλι δίνει στο δούλο αυτού Ιωάννη, έτσι, να γράψει όσα πρέπει να γίνωση ταχαίως, έτσι. Αν λοιπόν αυτά τα πάρουμε σαν προφητείες,
και τα συσχετίσουμε με τη διαδρομή της Εκκλησίας από τότε μέχρι σήμερα και μέχρι ο Κύριος να επιστρέψει, τότε μπορούμε να πούμε ότι όλα όσα ο Κύριος μας είπε, το ένα πίσω στο άλλο, τι κάνουνε? Εκπληρώνονται. Γι' αυτό λοιπόν μας λέει, καλά θα κάνετε μέσα σε αυτή τη σκοτεινιά του κόσμου να κρατάτε ψηλά το λιχνάρι των προφητιών του Λόγου του Θεού. Γιατί με αυτόν τον τρόπο, όταν φτάνουμε να λέμε εκπληρώνονται, στην πραγματικότητα τι συμβαίνει σε εμάς? Αυξάνεται η πίστη. Τονωνόμαστε, Ναι. παίρνουμε δύναμη να συνεχίσουμε, γιατί βλέπουμε, να το, έγινε, το είχε πει ο Κύριος και προχωρούμε. Και όταν ταύτα αρχίζουν να γίνονται, έτσι, επάρατε, ανακύψατε τα σκεφαλά σας, διότι πλησιάζει, δηλαδή και ο ίδιος ο Κύριος τα θέτει αυτά τις προφητείες, δηλαδή εκπληρούμενες, ως λόγους τόνωσής μας, ενθάρρυνσής μας, γιατί πλησιάζει η απολύτρωσή μας. Έτσι. Και βεβαίως λέει ότι αυτό θα συνεχίσει να συμβαίνει και πρέπει να συνεχίσει να συμβαίνει, δηλαδή να εκτιμάται αρκούντος από εμάς ο προφητικός λόγος και να χρησιμοποιείται ως λίχνος φεύγων σε σκοτεινό τόπο, έως σου έλθει η αυγή της ημέρας και ο φωσφόρος ανατείλει εν τες καρδίες ημών. Ποια είναι η αυγή της ημέρας που αναφέρει εδώ? Που θα έρθει ο Κύριος να μας παραλάβει. Ναι, η βασιλεία, η βασιλεία του Χριστού. Ακριβώς. Μέχρι να συμβεί λοιπόν αυτό το κορυφαίο γεγονός που σας θα σηματοδοτήσει το ξεκίνημα της νέας μέρας, δηλαδή της Βασιλείας του Θεού, πώς θα ξεκινήσει αυτό? Με τη μεταλλαγή της Εκκλησίας, με την Ανάσταση την πρώτη των Αγίων, έτσι. Και τη συναυτό επισυνάξεων των περιλυπωμένων, έτσι, που θα αλλαθούν τα σώματά τους. Λοιπόν, μέχρι λοιπόν να συμβεί αυτό το γεγονός και ο φωσφόρος να ανατείλει εν τες καρδίες ημών, εμείς θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στη μελέτη των προφητιών ιδιαιτέρως, τις οποίες συστήνει εδώ ως λίχνον φεύγοντα εν σκοτεινό τόπο. Τι θέλει να πει με την ανατολή που θα συμβεί του φωσφόρου εν τες καρδίες ημών? Ποιον εννοεί εδώ ως φέροντα το φως? Το Χριστό. Ο οποίος θα είμαι ο αστήρ, ο πρωινός και ο ορθρινός. Ναι. Ο οποίος λέει θα ανατείλει εν τες καρδίες ημών. Δηλαδή για την Ανάσταση μάλλον αυτό εννοεί. Θα ανατείλει. Ναι. Στη μεταλλαγή εκεί. Μάλιστα. Οι καρδιές μας στην παρούσα κατάσταση, ως άνθρωποι δηλαδή, μάλιστα, είμαστε μακριά από αυτό που θέλουμε να είμαστε. Ναι. Πού θέλουμε να βρεθούμε? Εκεί που μας υποσχέθηκε. Ναι, με τον Κύριο. Επόμενο λοιπόν είναι να είμαστε από μιας πλευράς βαρύθιμοι και να λέμε ως πότε Κύριε, ως πότε Κύριε. Δηλαδή είναι σαν αυτό που έλεγε ο ποιητής μας, λοιπόν όλα τα άσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Δηλαδή όσο και να μας χαροποιεί η ελπίδα, όσο και να μας χαροποιεί η προσδοκία, δεν παύουμε καθημερινά να βιώνουμε μια πραγματικότητα. Πολύ δε περισσότερο, θα το πούμε αυτό που λες, πολύ δε περισσότερο, όχι μόνο επειδή ο άργον του κόσμου τούτου βασιλεύει, όχι μόνο επειδή ο κόσμος της αμαρτίας είναι ολογυρά μας, αλλά είμαστε βαρύθιμοι και από την κατάσταση που βιώνουμε της αρχικότητός μας, γιατί ενώ ως προς τον εσωτερικό άνθρωπο όλοι οι πιστοί ευχαριστιόμαστε στο θέλημα του Θεού, βλέπουμε πολλές φορές οι σκέψεις μας, τα λόγια μας, οι πράξεις μας να πηγαίνουν αντίθετα προς αυτό που μας ευχαριστεί να κάνουμε και είναι σύμφωνα με το Λόγο του Θεού, και αυτό να μας στεναχωρεί. Γιατί να ξεφύγω? Γιατί να πρέπει πάλι να πάω να κλαφτώ στον παράκλητό μου να με ισοφαρίσει στο λάθος μου προς τη δικαιοσύνη του Θεού? Αυτή όλη η κατάσταση λοιπόν μας κάνει να είμαστε βαρύθμοι. Και όπως πολύ σωστά θυμήθηκε ο αδελφός ο Στέλιος στο εδάφιο, ότι στενάζει και εμείς, όχι μόνο η κτήση στενάζει και συναγωνιά ιστορία, αλλά και εμείς αυτοί στενάζομαι εν εαυτής. Παρόλο που έχουμε τι πράγμα? Την ελπίδα, την προσδοκία της απολυτρώσεως από αυτή την κατάσταση με την επιστροφή του Κυρίου και την προς αυτόν επισυναγωγής μας. Έτσι. Άρα λοιπόν είναι σαν η καρδιά μας από μια άποψη
να βρίσκεται μέσα σε μια μόνιμη νύχτα. Έτσι. Και πότε θα δει Θεού πρόσωπο και πότε θα χαροποιηθεί πραγματικά, γιατί και τώρα λέει χαίρεται, πάλι θέλω είπε, αλλά όλα αυτά είναι σχετικά, τα εξηγήσαμε. Λοιπόν, πότε θα δει πραγματικά Θεού πρόσωπο αυτή η καρδιά, πότε θα δει το φως να ανατέλει αυτή η καρδιά, πότε θα λαμπρινθεί αυτή η καρδιά, όταν πράγματι, έτσι, έρθει η αυγή της ημέρας, όταν έρθει ο Κύριος, φέρον ίαση εν τη στέρξη αυτού. Έτσι. Όταν λοιπόν ο Κύριος επιστρέψει εν δόξη και παραλάβει την εκκλησία του να τη φέρει στη δόξα μαζί του. Τούτο πρώτον εξεύρονες σε σχέση με το θέμα που σας είπα μόλις, δηλαδή ότι πρέπει και θα κάνετε καλά να θεωρείτε βεβαιότερο τον προφητικό λόγο, έτσι, παρά από όποια μαρτυρία αυτόπτου μάρτυρα ή οτιδήποτε άλλο. Ότι ουδεμία προφητεία της Γραφής γίνεται εξιδίας του προφητεύοντος διασαφήσεως, επιλύσεως λέει στο κείμενο. Διότι δεν ήλθε ποτέ προφητεία εκτελήματος ανθρώπου, αλλά υπό του πνεύματος του Αγίου κινούμενοι ελάλησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Αλλά μέσα στο λαό όμως, θα πει παρακάτω, υπήρξαν και ψευδοπροφήτες. Δεν μιλούμε για αυτούς. Δεν ασχολούμαστε τώρα για αυτό το θέμα. Τώρα μιλούμε για την αληθή προφητεία. Έτσι. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Αλλά αυτό θα το δούμε παρακάτω. Εδώ όμως να ξέρετε πρώτο και καλύτερο ότι όταν πρόκειται περί προφητείας δεν έχει έρθει από το στόμα και από το μυαλό του Ηλία, του Ισαΐα, του Ιερεμία, του όποιου, αλλά εκ του πνεύματος του Αγίου κινούμενοι ελάλησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Θα μπορούσε να πει κάποιος, όπως και το έχουν πει, ότι κάποιοι έξυπνοι άνθρωποι, βλέποντας το που έγερνε κάθε φορά η πλάστιγκα, αφού γκραζόμενοι τα ερχόμενα, έτσι, λέγανε κάτι της. Και αυτό ερχόταν μετά ως προφητεία να επιβεβαιωθεί. Και γίνονταν έτσι, όχι εξαιτίας του ότι κάποιος θεός τους κίνησε να πούν και να γράψουν, αλλά επειδή οι ίδιοι ήταν διορατικοί και εκτίμησαν αυτά τα πράγματα. Όπως για παράδειγμα έχουμε τον Ιούλιο Βέρν. Δεν ισχυρίστηκε ποτέ ότι είναι προφήτης, αλλά τα έργα του ονομάστηκαν προφητικά υπό την έννοια ότι είδε ότι ο άνθρωπος και στο φεγγάρι θα πάει, είδε ότι και στα βάθη του ωκεανού θα πάει, το φαντάστηκε. Βλέποντας ότι ο άνθρωπος εξελίσσεται. Κάποια στιγμή κολύμπαγε μόνος στη θάλασσα, έφτιαξε μια βάρκα, ξέρω εγώ. Λοιπόν, και πηγαίνει πιο μακριά. Τη βάρκα της έβαλε πανιά, πήγε ακόμα πιο μακριά. Εκεί που ήταν στα παράλια, ανέχτηκε και στη μέσα θάλασσα. Κάποια στιγμή θα έφτιαχνε και αυτό. Θα έβρισκε έναν τρόπο να πάει και κάτω. Το είδε αυτό το πράγμα, μόνο ότι κανείς δεν το συζητούσε, δεν το έλεγε. Λοιπόν, αυτό ήταν εξιδίας του συγγραφέως επιλύσεως. Εδώ όμως τα πράγματα δεν έχουν έτσι, διότι υπό του πνεύματος του Αγίου κινούμενοι ελάλησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Και επίσης, να πούμε και τούτο, ότι μέχρι τη στιγμή που γράφει ο Πέτρος, υπάρχει πίσω, καταγεγραμμένο, αν κάποιος ήθελε να ασχοληθεί και να το βρει, ένα μεγάλο κεφάλαιο εκπληρωμένων ήδη προφητιών που είχαν ακουστεί χρόνια και χρόνια πιο πίσω. Πού να πάμε? Να πάμε στον Ισαΐα και να δούμε πώς προφητείες του ήρθαν να εκπληρωθούν με τα περί της γεννήσεως λεγόμενα από αυτόν του Ιησού Χριστού, τα περί του σταυρώσεως αυτού, τα περί της Αναστάσεως αυτού, όλα αυτά τα γεγονότα δεν είχαν προφητευτεί? Ή να πάμε στον Δανιήλ, του οποίου οι προφητείες ήταν και πολύ της μόδας, ας επιτραπεί η έκφραση, στα χρόνια εκείνα που επρόκειτο ο Κύριος να γεννηθεί κατά σάρκα επί της γης, και μελετώντο και συζητούντο υπό το βάρος βεβαίως και των πιέσεων που τους έφερναν οι κατακτητές και που έκαναν τους ανθρώπους να στρέφονται στα γραμμένα των προφητών για να δουν μπας και τώρα γλιτώσουμε από αυτούς με το να έρθει ο Μεσσίας που λέγανε οι προφήτες κτλ. Εν πάση περιπτώσει όμως όντως αποτελεί φως σε σκοτεινό
τόπο ο προφητικός λόγος του Θεού, ο οποίος μέσα σε αυτούς τους καιρούς που διέρχεται η Εκκλησία μπορεί να την κρατάει όρθια στη σκοτεινιά που βιώνει και προσδοκούσα πάντοτε την ανατολή της ημέρας εκείνης, την αυγή της ημέρας εκείνης και την ανατολή βεβαίως εν τες καρδίες των πιστών του φωσφόρου, εκείνου που θα φέρει το πραγματικό φως και την ίαση που ο Θεός έχει υποσχεθεί, δηλαδή του Ιησού Χριστού επιστρέφοντος ως θριαμβεύοντος βασιλέως. Όλα αυτά λοιπόν ήτανε να μελετήσουμε στο απόψινό μας μάθημα. Για να δούμε όμως και από πρακτικής πλευράς πράγματα που είναι κλεισμένα μέσα σε αυτό. Ναι, πριν πάμε σε αυτά, ας πεις. Είπε ο Απόστολος ότι θεωρώ δίκαιο να σας πω. Ναι. Έτσι, θεωρώ δίκαιο στο 13 εδάφιο. Νομίζω ότι εννοούσε αυτό που είπε το παρακάτω, δηλαδή να μην το παραλείψω αυτό να σας το πω. Θεωρώ δίκαιο να το ξέρετε, τη μεγαλοπρέπεια, ότι ακούσαμε τον πατέρα από τη μεγαλοπρεπή δόξα, ότι εμείς είδαμε Αυτή ευγενία. την δύναμη και την παρουσία. Επειδή στο εδάφιο 16 ναι. λέει διότι σας εγνωστοποιήσαμε, Ναι. διότι σας εγνωστοποιήσαμε, Ναι. δεν έρχεται εδώ να τους το πει για πρώτη φορά. Τους το έχει γνωστοποιήσει. Ότι τους το έχει ξαναπεί το γεγονός αυτό. Βεβαίως, διότι σας εγνωστοποιήσαμε. Δεν σας το λέω τώρα, το ξέρετε αυτό το πράγμα. Ξέρω ότι είστε ειδότες και στηριγμένοι, τους λέει. Αλλά θεωρώ δίκαιο και από το γεγονός ότι συνδέει αυτή τη φράση με το ότι εκτιμά πως θα παραμείνει, όπως το αποκάλυψε ο Κύριος, για λίγο ακόμα στη ζωή κοντά τους. Θεωρώ δίκαιο, θεωρώ επιβεβλημένο, έτσι, για να μην σας αδικήσω εσάς. Τι να κάνω όσο υπάρχω, να λέω και να ξαναλέω και να θυμίζω και να ξαναθυμίζω, γιατί αυτό, έτσι όπως αναφέρεται αλλού, σε μένα δεν είναι οχληρό, λέει ο Απόστολος Παύλος, αλλά σε εσάς είναι τι? Συμφέρον, ωφέλιμο. Ναι. Έτσι. Για εσάς είναι συμφέρον, είναι ωφέλιμο. Λοιπόν, με αυτή την έννοια λέει ότι στοχάζεται ως δίκαιο το να τους διεγείρει δια της υπενθυμίσεως. Έτσι. Λέγαμε να πούμε κάποια πρακτικά πράγματα. Πρώτα απ' όλα, έγινε λόγος περί της παρούσας αλήθειας. Σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να επιτρέψουμε ποτέ σε κάποιον έξυπνο, επίδοξο δάσκαλό μας να παρουσιαστεί και να μας πει ότι ξέχασε αυτά που ήξερες και έλεγα και εγώ ως χτες, έτσι, και ήταν η αλήθεια, γιατί τώρα έχουμε παρούσα αλήθεια αυτό. Το να έρθει και να πει ότι στο φως που είχα εχθές το έβλεπα έτσι και επειδή φέραμε και το εδάφιο ως το λαμπρόν φως, το φέγγον επιμάλλον και τώρα φωτίζοντάς το Πνεύμα του Θεού ακόμα περισσότερο με κάνει να το βλέπω πιο ευρύ, πιο πλούσιο κτλ, αλλά όχι σε ευθεία αντίθεση, έτσι, σε ευθεία αντίθεση, φως που έγινε λαμπρότερο. Εκεί είμαστε μες στην παρούσα αλήθεια. Γιατί μην ξεχνάμε ότι περάσαν χρόνια που συσσόρευσαν πάνω στην αρχική διδασκαλία των πρώτων αδελφών, των Αποστόλων κτλ, πλάνη πάνω στην πλάνη. Έτσι. Άρα, για να αποκαθαρθεί κάτι, δεν αποκαθαίρεται από τη μια στιγμή στην άλλη, βγάζεις, φωτίζεται περισσότερο, πας πιο πέρα, φωτίζεται περισσότερο, έτσι, μέχρι να φτάσεις να το βλέπεις ξεκάθαρα. Άρα, όταν ο Πέτρος εδώ μιλάει για παρούσα αλήθεια, δεν εννοεί ότι θα έρθει κάποιος να μας πει άλλα πράγματα από εκείνα που ακούγονταν χτες και τα οποία μάλιστα θα τα δείξει και σαν πλάνη, αλλά παρούσα αλήθεια ονομάζει αυτό που ήρθε να διαδεχθεί την αλήθεια που ο Θεός είχε δώσει και ακολουθεί το ως να έρθει ο Χριστός. Από ποιους? Από τους Εβραίους. Παρούσα αλήθεια λοιπόν είναι ότι ο Κύριος ήρθε και δίδαξε και ότι δια του Πνεύματος του Θεού οι Απόστολοι επίσης στη συνέχεια ορθοτόμησαν. Εκεί τελειώσαμε. Και λέμε ότι ένα κριτήριο για να δούμε μια ομάδα θρησκευτικής κατά πόσο υπάρχει αλήθεια ή όχι είναι εάν τούτη την ώρα μέσα στη συνάθρησή τους
βρισκόταν ένας Απόστολος Παύλος και τους άκουγε να μιλούν τη γλώσσα τους, τις ερμηνείες τους, τις διασαφήσεις τους, έτσι, θα μπορούσε να καθίσει άνετα ή θα έπρεπε και αυτός να διδαχθεί από αυτούς για να τα μάθει και να τα καταλάβει? Έτσι, γιατί δεν μπορεί ο Παύλος να ξέρει λιγότερα από μας. Από αυτόν ξεκινήσανε, έτσι, οι εκκλησίες. Έτσι, γιατί μερικοί έχουν φτάσει σε αυτό το πράγμα. Να θεωρούν ότι αυτοί ξέρουν περισσότερα και πρέπει να διδάξουν και τον Παύλο, αν τυχόν τον είχαν ανάμεσά τους, για να ταιριάξει το βήμα του μαζί τους. Έτσι. Προσεκτική λοιπόν σε αυτό που ο Πέτρος μας είπε ως παρούσα αλήθεια. Κάτι άλλο. Είδαμε το ότι ο Πέτρος θεωρούσε άδικο το να στερήσει κάποιους από την ευκαιρία που του δινότανε, για όσο του δινότανε, να υπηρετηθούν από αυτόν. Το έχουμε σκεφτεί εμείς το δικό μας ατομικό έργο με αυτόν τον τρόπο? Εγώ έχω την ευκαιρία να υπηρετήσω, όπου ο Κύριος με έβαλε να υπηρετώ. Έτσι. Αποστασιοποιούμε από αυτό. Θέλω να ξεφύγω από αυτό. Αν το κάνω αυτό, τότε σημαίνει ότι αδικώ κάποιους. Εκείνους που αν χρησιμοποιούσα την ευκαιρία θα ωφελούνταν, καθώς εγώ θα υπηρετούσα και θα έκανα το έργο μου. Και ο κάθε ένας μας έχει το δικό του έργο, έχει τη δική του δουλειά. Έτσι. Ας το λαμβάνουμε λοιπόν και αυτό ως πρακτικό μάθημα σοβαρά υπόψη μας. Επίσης βλέπουμε ότι υπάρχουν σωρία μαρτυριών αυτοπτών μαρτύρων που μπορούν να μας πείσουν πάνω στην πραγματικότητα της πίστεώς μας, αλλά σε κανένα βαθμό δεν θα πρέπει να αποδειχθούμε εμείς ορθολογιστές. Δηλαδή, εγώ πιστεύω μόνο ότι βλέπω και ακούω. Γιατί ο ίδιος ο Πέτρος, ο οποίος αναφέρθηκε σε αυτό το γεγονός, το οποίο ήδη τους είχε γνωστοποιήσει, το πώς δηλαδή μπροστά στα μάτια του είδε τον Χριστό από έναν άνθρωπο καθημερινό, έτσι, να γίνεται ο βασιλιάς του μέλλοντος. Λοιπόν, και αφήσαμε κάτι ασχολίαστο, τώρα θα το επιστρέψουμε να το δούμε. Λοιπόν, πέραν από αυτό, το οποίο είναι ένα πραγματικό γεγονός, λέει εγώ, αν και είναι βέβαιο αυτό το γεγονός, σας λέω να θεωρείτε βεβαιότερο κάτι άλλο. Τον προφητικό Ποιο? Τον προφητικό λόγο. Δηλαδή, δεν είναι βεβαιότερο το ότι βλέπω αυτό το παράθυρο, ότι βλέπω αυτή την πόρτα, ότι βλέπω σε ένα ζωντανό μπροστά μου, και είναι βεβαιότερο κάτι που κάποιος είπε κάποτε ότι θα συμβεί μετά από χρόνια? Αυτό στο ανθρώπινο μυαλό φαίνεται σαν αντίφαση. Είναι αντίθετο τώρα. Γιατί πιο βέβαιο είναι κάτι που έχει σάρκα και οστά εδώ μπροστά μου. Όχι μια υπόσχεση ότι θα πραγματοποιηθεί κάτι αύριο. Έτσι. Όμως ο Πέτρος μας καλεί να αποστασιοποιηθούμε, αν και υπάρχουν και αυτές οι μαρτυρίες, από το να είμαστε ορθολογιστές και να συγκαταλεγούμε, είναι σαν να εννοεί, στη χωρία των μακαρίων εκείνων που αναφέραμε με τα λόγια του Κυρίου, που χωρίς να δουν τι θα κάνουν? Θα πιστέψουν. Χωρίς να δουν. Έτσι. Χωρίς να έχουν ανάγκη τέτοιων μαρτυριών. Λοιπόν, και είδαμε... Εδώ λέει, εννοεί μάλλον και αυτόν που έχει εκπληρωθεί μέχρι τότε, αλλά και αυτόν που θα εκπληρωθεί. Το είπαμε, ότι αν κάποιος κοιτούσε στην εποχή τους πίσω, θα έβρισκε, είπαμε, ένα κεφάλαιο ήδη εκπληρωμένων προφητιών. Βέβαια. Και όσον αφορά στο μέλλον, κάναμε έτσι, επισήμανση πάνω στις κορυφαίες προφητείες που αφορούν στη νέα οικονομία, έτσι, την εξέλιξη της Εκκλησίας και το τι θα είχε να βιώσει αυτή μέσα στο διάβα του χρόνου μέχρι ο Κύριος να έρθει. Αναφερθήκαμε στη μεγάλη προφητεία του Κυρίου, εκεί που πήγαν και του είπαν πότε θέλουν γίνει τάδε, και επίσης στην Αποκάλυψη. Όχι ότι δεν υπάρχουν και άλλες προφητείες που να αναφέρονται σε αυτή την περίοδο ή και στο μέλλον της Βασιλείας του Θεού, αλλά αναδείξαμε ως κορυφαίες αυτές, επειδή αυτές θα εκπληρώνονταν καθώς η Εκκλησία θα βάζε προς τον προορισμό της, δηλαδή το να συναντήσει τον Χριστό. Λοιπόν, άρα ο προφητικός λόγος για μας πρέπει να είναι το λιχνάρι εκείνο που θα φωτίζει τη σκοτεινιά την οποία ζούμε. Γιατί δεν είναι λόγος ανθρώπινος, αλλά είναι λόγος που υποκινήθηκαν να λαλήσουν άνθρωποι από το Πνεύμα του Θεού. Και επειδή έχουμε σωρία εκπληρωμένων αποδείξεων, έτσι, εκπληρωμένων προφητιών, αυτό μας πείθει ότι και όλες ακόμη όσες είναι σε εκκρεμότητα να εκπληρωθούν, και αυτές επίσης
θα εκπληρωθούν. Θα γίνουν. Εδώ πέρα, κάνοντας λόγο περί προφητικού λόγου, καλώς επισήμανε ο αδελφός, το είπαμε, απλώς δεν το είπαμε τόσο σαφώς. Ότι είναι και οι εκπληρωμένες προφητείες μέχρι τότε, αλλά και αυτές οι οποίες μένουν να εκπληρωθούν. Έτσι. Λοιπόν, γιατί και ο προφητικός λόγος που έχει εκπληρωθεί, και αυτός πρέπει να την χάνει προσοχής από εμάς. Γιατί έρχεται να επιβεβαιώσει μέσα μας ότι ο λόγος του Θεού είναι ναι και αμήν. Και να εμπεδώσει στον καθένα μας τη βεβαιότητα ότι και ό,τι ακόμα ως υποσχεμένο δεν έχει πραγματοποιηθεί, οπωσδήποτε στον καιρό του θα πραγματοποιηθεί. Έτσι. Στο εδάφιο 18 έγινε λόγος από τον Πέτρο ότι η φωνή ακούσαμε εξ ουρανού ελθούσα, όντες μεταυτού του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού εν το όρι το Αγίο. Εν το όρι το Αγίο. Το λεγόμενο, έτσι. Ναι. Ναι, άλλοι όμως δεν έχουν το θαβόρ. Υποδεικνύουν κάποιοι το θαβόρ, επειδή βρίσκεται ένας ορεινός όγκος ξαφνικά και απότομα μέσα σε μια ευρεία πεδιάδα. Και επειδή αναφέρεται από τον Ευαγγελιστή, παραλαμβάνει αυτούς και ανεβαίνει όρος υψηλό μέγα, έτσι. Επειδή είναι εντυπωσιακό το θαβόρ, εικάζουν ότι είναι αυτό και υποδεικνύουν αυτό. Εγώ άλλο θέλω όμως να ρωτήσω. Γιατί το λέει Άγιο. Ναι, αυτό γιατί εκεί ο Κύριος πήρε μία άλλη μορφή. Μήπως με αυτόν τον τρόπο έμεσα ο Πέτρος μας στρέφει σε μια οδό να θεωρούμε άγια αντικείμενα ή τόπους, πράγματα. Τι, Δεν νομίζω, όχι, να θεωρούμε αντικείμενα. Όχι, ή με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε να πει κανείς ότι στρέφει την προσοχή να πάμε να επισκεφτούμε εκείνο το όρος της αγιότητος που μεταμορφώθηκε ο Κύριος γιατί έχει κάτι το ιδιαίτερο. Όχι, στο γεγονός. Μην ξεχνάμε ότι ο Πέτρος τι είναι. Εβραίος. Και οι Εβραίοι βεβαίως είχαν εξοικειωμένοι ήταν με Άγιους τόπους. Για παράδειγμα, στο σημείο εκείνο που παρουσιάστηκε ο Κύριος στον Αβραάμ, ξέρω εγώ, εκεί που έστειναν ένα θυσιαστήριο, ο τόπος αυτός που φάνηκε ένας άγγελος και είπε κάτι, λοιπόν όλα αυτά σε εκείνους ως τόποι έλεγαν κάτι. Γιατί ήταν η περίοδος εκείνη που ο Θεός είχε δώσει με Άγιον κοσμικών να λατρεύεται. Έτσι. Για αυτούς λοιπόν το κράσπεδο της σκηνής ήταν άγιο ύφασμα. Τα ασκεύη ήταν άγια ασκεύη. Έτσι ο Θεός τους είχε εισηγηθεί. Έτσι. Λοιπόν, άρα λοιπόν μέσα σε αυτό το πλαίσιο που ο Πέτρος έχει αναπτυχθεί και ζήσει ως Εβραίος. Έτσι. Και το όρος στο οποίο έδειξε την όλη αγιότητά του και μεγαλειότητά του και την ερχομένη δόξα εις αυτόν ως βασιλέος της γης και τα λοιπά, ο Χριστός, τι άλλο θα μπορούσε να είναι παρά όρος Άγιο. Όχι με την έννοια πηγαίνετε τώρα τρέξτε σε αυτό το Άγιο όρος για να αγιαστείτε κι εσείς, όπως τελικά κάνουν οι κατόνομα χριστιανοί, ξεχωρίζοντας κάποιους τόπους και τρέχοντας αυτούς για να αγιαστούν επισκεπτόμενοι τους τόπους αυτούς. Αλλά με την έννοια ότι εκεί συνέβη αυτό το υπερβατικό που δήλωνε το ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος που 3,5 χρόνια διαβαίνανε μαζί, έτσι, τα μέρη που είχαν γεννηθεί και μεγαλώσει. Και δίδασκε και θαυματουργούσε. Με αυτή την έννοια. Μπορεί στην Αποκάλυψη να υπάρχουν και προφητείες που δεν θα τις δούμε να εκπληρώνονται μέχρι τον ερχομό του Κυρίου, δηλαδή. Από όσο ξέρω εγώ, όλες όσες υπάρχουν και αφορούν την παρούσα περίοδο, όχι, είναι την άλλη περίοδο. Αυτές θα τις δει η Εκκλησία εντόξη, βεβαίως. Λέει και θέλει να δεθεί ο Σατανάς. Ο Σατανάς δεν θα δεθεί ενώ βρισκόμαστε στην παρούσα κατάσταση, θα πρέπει να έχει βρεθεί η Εκκλησία στη δόξη και εκεί να δένεται ποιος, ο Σατανάς, και να συμμετάσχει μάλιστα και στο δέσιμό του, Χριστός και η Εκκλησία. Ναι. Έτσι. Αυτά είχαμε να σχολιάσουμε σήμερα. Ευχαριστούμε τον Θεό για την ευκαιρία που μας έδωσε και απόψε και για το ερμηνευτικό μέρος του μαθήματος, αλλά και για το πρακτικό. Είχε και πρακτικής
αξίας, έτσι, πράγματα να μας δώσει. Όχι ότι είναι κακό να πάμε να επισκεφτούμε, γιατί κάποιος έτσι Να επισκεφτούμε τι? Να επισκεφτούμε εκεί που μεγάλωσε ο Κύριος, που γεννήθηκε, που έπαθε. Δεν είπαμε αυτό το πράγμα. Δεν είπαμε αυτό το πράγμα. Ναι, αναφέρεται η αδερφή στο ότι μπορεί να οργανωθεί μια εκδρομή, να επισκεφτεί κάποιος ή κάποιο γκρουπ, τους λεγόμενους Αγίους τόπους. Βεβαίως και έχουμε ενδιαφέρον να πάμε και να δούμε και να αναπλάσουμε την ιστορία αυτή που διαβάζουμε μέσα στα Ευαγγέλια και στην Παλαιά Διαθήκη και στην Καινή Διαθήκη στο μυαλό μας. Τα μέρη αυτά που περπάτησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού του παρελθόντος. Αλλά όχι να πάμε σε αυτά με την έννοια ότι είναι καθαγιασμένα χώματα και είναι καθαγιασμένα κτίρια και είναι ξεχωρισμένα και όχι με αυτές τις αντιλήψεις. Ακριβώς. Και αυτό που ακούστηκε και είπαμε από δόξα εις δόξα κλπ. Και ο ίδιος ο Κύριος επήγε από δόξα εις δόξα. Ναι. Πρώτα ήτανε προς τον Θεόν και μετά έγινε... Του έδωσε να καθίσει στο θρόνο του. Παρά το Θεό. Του έδωσε να καθίσει στο θρόνο του. Στο θρόνο του. Έτσι. Και υπόσχεται να δώσει και σε εμάς να καθίσουμε στο θρόνο, καθώς ο Πατήρ έδωσε σε αυτό να καθίσει στο θρόνο. Ακριβώς. Κοινωνή Θείας Φύσεως, για να θυμηθούμε αυτό που λέγαμε στο προηγούμενο μάθημα. Ναι, κοινωνή Θείας Φύσεως. Ευχαριστούμε όλοι.